ποιον αναθάψω όμως? Θάψω ποιο θέλει. Τον Νίκο! Θάψε με. Τον Νίκο. Θάψε με. Παίρνω το φτιάρι. Λοιπόν, ποιο θα πω εκείνο με τον... Έκτος όροφος Σταύρο. Εντάξει. Μπήκες και θα πει. Λοιπόν, πώς θα το αρχίσω όμως, με τι Λοιπόν, δικαιολογία? έχουμε ένα φίλο, Ναι. ο οποίος έχει Όχι, σπάσει τον το Νίκο, πόδι. έχουμε τον Νίκο τώρα. Ναι. Και έσπασε εσύ το πόδι σου. Ναι. Και εμείς Έλα. επισκεφτόμαστε στο νοσοκομείο τώρα, θέλουμε. Αλλά αυτό το νοσοκομείο, ανάλογα με τον δείκτη νοημοσύνη σου, σε βάλει σε διαφορετικό όροφο. Ναι. Πάμε εμείς τώρα στον πρώτο όροφο, στους πολύ έξυπνους. Ψάχνουμε για τον Νίκο. Μας λένε δεν είναι, λέμε δεν πειράζει, θα είναι στους λίγο έξυπνους. Ναι. Πάμε στους λίγο έξυπνους, ούτε εκεί πέρα. Πάμε στους ηλίθιους. Λέμε φίλος μας είναι, τι να κάνουμε, θα τον επισκεφτούμε στους ηλίθιους. Πάμε στους ηλίθιους, δεν είναι εκεί πέρα. Πάμε στον τέταρτο όροφο, είναι διανοητικά καθυστερημένοι. Ούτε εκεί πέρα δεν είναι. Λέμε τι να κάνουμε τώρα, ό,τι και να είναι φίλος μας, να μην τον επισκεφτούμε. Πάμε στον πέμπτο όροφο, γράφει από έξω Νίκος νέο είδος. Κυλάς Κάποτε είχες πει. Κρυώσατε!